Λοιπόν, καλώς ήρθατε όλοι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή. Θα καλέσω το πάνελ και θα συζητήσουμε λίγο τα εισαγωγικά μαζί τους. Ξεκινάμε από... Συγγνώμη, δεν θα το τίποτα. Ξεκινάμε από την Ελευθερία Δεκό, οι περισσότεροι την γνωρίζετε. Η Ελευθερία είναι πρωτοπόρος σχεδιασμού κόσμου στην Ελλάδα από τις αρχές της δεκαετίας του 90 και αυτό κρατήστε το, γιατί είναι σημαντικό για την κουβέντα. Το έργο και η διδασκαλία της έχουν επηρεάσει καθοριστικά τον χώρο του φωτισμού, συμβάλλοντας στην ισότιμη αναγνώρισή του ανάμεσα σε υπόλοιπες τέχνες. Έχει σχεδιάσει πάνω από 600 παραστάσεις, εκδηλώσεις, καλλιτεχνικές εγκαταστάσεις, όπως και περισσότερα από 200 αρχιτεκτονικά έργα. Αποσπώντας διεθνείς διακρίσεις, βραβεία και τιμητικές αναφορές. Η συμμετοχή της Ελευθερίας στους Ολυμπιακούς Αγώνες του Αθήνα 2004, ως σχεδιάστρια φωτισμού και διευθύντρια φωτισμού των τελετών έναρξης και λήξης της, χάρισε το 2005 το βραβείο Έμι για τον εξαιρετικό φωτισμό της έναρξης, καθιστώντας την πρώτη Ελληνίδα που έλαβε τέτοια διεθνή διάκριση. Στα διεθνώς βραβευμένα έργα της περιλαμβάνονται ο φωτισμός της Ακρόπολης, το ναό του Ποσειδώνα στο Σούνιο, η νέα πτέρυγα των διεθνώς οργανωμένων Αθηνών, το Experience Center του Ελληνικού, η έκθεση Αντικρίνοντας την Ελευθερία στην Βουλή των Ελλήνων, καθώς και ο φωτισμός των όψεων της Βιβλιοθήκης της Στέγης και του Ιδρύματος Ωνάς. Ελευθερία, καλώς ήρθες. Μακριά. Θα ήθελα να πλαισιώνω την κουβέντα, Ελευθερία, είναι πιο τυχαίο. Λοιπόν, συνεχίζουμε με την Βασιλική Μαλακάση, μας το οποίο ζητήθηκε σε κάποιους από εμάς. Η Βασιλική είναι βραβευμένη ανεξάρτητη lighting designer με περισσότερα από 20 χρόνια εμπειρία στο ενεργητικό της. Έχει συνεργαστεί με διακεκριμένους αρχιτέκτονες σε εμβληματικά έργα όπως το Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, η Tate Modern στο Λονδίνο, όπως και το Μουσείο της Ακρόπολης. Αποφύτησε από την Αρχιτεκτονική Σχολή του Macintosh Glasgow School of Arts το 2004, συνέχισε τις σπουδές της με τον πτυχιακό Master in Science του Light and Lighting στην Bartlett στο UCL στο Λονδίνο και ξεκίνησε την επαγγελματική της καριέρα στην Arab Lighting στο Λονδίνο και αργότερα στην Equation, όπου απέκτησε περισσότερα από 10 χρόνια εμπειρία σε διεθνή έργα φωτισμού. Το 2013 ιδρύει την ιδέα Idea Lighting Limited, Idea Design, στο Λονδίνο και κατ' επέκταση εγώ θα πω και στην Ελλάδα πλέον, με πελάτες όπως Rothschild Family Office και το Rothschild Foundation. Από το 2020 η εταιρεία δραστηριοποιείται κυρίως στην Ελλάδα, με χώρια και διεθνή έργα. Η Βασιλική είναι professional member της ILD, του International Association of Lighting Designers, από το 2013 και έχει επίσης συμμετάσχει σε πολλές επιτροπές του οργανισμού, όπως και σε κριτικές επιτροπές διεθνών βραβείων design. Λοιπόν, η ΙΟ, τρίτη και διόλου τελευταία, είναι αρχιτέκτον μηχανικός και σχεδιάστρια φωτισμού. Αποφύτησε από το Μισθόδιο Πολυτεχνείο, ολοκλήρωσε και το μεταπτυχιακό πρόγραμμα έρευνα στην αρχιτεκτονική, σχεδιασμός, χώρος και πολιτισμός. Το υπόβαθρο της στις παραστατικές τέχνες και οι σπουδές χορού έχουν εμπλουτίσει και εμπνεύσει την αρχιτεκτονική της πρακτική, καθιστώντας την κίνηση και τη βιωματική εμπειρία του χώρου βασικές σχεδιαστικές αρχές. Αντιμετωπίζει το φως ως ένα αρχιτεκτονικό στοιχείο καθ' αυτό, ικανό να διαμορφώσει και να αναδείξει όχι μόνο την αρχιτεκτονική, αλλά και την καθημερινή ζωή. Παράλληλα, εργάζεται ως ελεύθερη σκηνογράφος, συνδυάζοντας φωτισμό, αρχιτεκτονική και κίνηση σε μια ενιαία κλιματική προσέγγιση. Το έργο της εστιάζει στην ανάδειξη της εφήμερης φύσης του χώρου μέσα από τις συνεχείς μεταβολές και προσαρμογές στα γεγονότα του φιλοξενεί. Από το 2020 συνεργάζεται με τα Ελληνικά Γραφεία Αρχιτεκτονικού Φωτισμού και πλέον είναι μέρος της AS Lighting στην Αθήνα. Λοιπόν, και ξεκινάμε με μια βασική ερώτηση. Γιατί είμαστε εδώ? Λίγο γιατί όλο αυτό έχει σημασία. Γιατί έχει νόημα αυτή η κουβέντα να γίνει και γιατί έχει μαζευτεί και τόσο κόσμος να την ακούσει. Ελευθερία, δεν θα μας μιλήσεις. Θα ξεκινήσω με μια ερώτηση στην ερώτησή σου. Γιατί αργήσαμε τόσο? Ευχαριστώ. Ακριβώς αυτό. Βίκη. Για να πούμε ότι είμαστε εδώ να βοηθήσουμε την επόμενη γενιά σχεδιαστών φωτισμού, να μεταλαμπαδεύσουμε όσα έχουμε γνωρίσει, βιώσει και να
νεότερη γενιά. Η σειρά θα πω δεν είναι τυχαία, συγγνώμη, λίγο inside information. Έχουμε κάπως φέρει εδώ 3 επαγγελματικές γενιές, θα τις πω για να μην παρεξηγηθώ, ελευθερία και δίκη. 3 επαγγελματικές γενιές architectural lighting designers και theater για την ελευθερία, για να δούμε λίγο τις διαφορές μεταξύ γενεών και πώς έχουν βιώσει η κάθε μία στην φάση της και στην γενιά της και στην χώρα στην οποία δραστηριοποιούνταν διάφορες συνθήκες. Οπότε οι όσοι νεότεροι αυτής της διαδικασίας. Γιατί μιλάμε ακόμα γι' αυτό. Και από ό,τι φαίνεται 3 γενιές εργασιακές έχουμε να μοιραστούμε ίδιες εμπειρίες και ίδιες καταστάσεις, οπότε είναι ακόμα. Το έχει νόημα να συζητηθεί. Ωραία. Θα σας πάω λίγο πίσω. Η Jean Rosenthal αποκαλείται συχνά η μητέρα του σύγχρονου θεατρικού φωτισμού. Ωραία. Και συνέβαλε καθοριστικά στην θεσμοθέτηση του ρόλου του φωτιστή ως βασικό μέλος της δημιουργικής ομάδας. Αρχές 20ου αιώνα, όπου θεωρείται πλέον η πρώτη η οποία αναγνωρίστηκε ως lighting designer και όχι ως τεχνικός ή σύμβουλος ή οποιοδήποτε άλλο ρόλο. Σε αντίθεση με πάρα πολλά παλιότερα τεχνικά και σχεδιαστικά επαγγέλματα, η πρόσφατη παρουσία του lighting design, γιατί είμαστε ένα σχετικά φρέσκος κλάδος, ως επιστημονικό πεδίο, επέτρεψε τη δημιουργία χώρου που είναι λίγο πιο ποικιλόμορφο, σαν εργασιακό δυναμικό και αντανακλά και τις κοινωνικές εξελίξεις στην εκάστοτε εποχή. Πηγαίνοντας στον αρχιτεκτονικό πλέον φωτισμό, αντίστοιχο παράδειγμα με την Jean Rosenthal είναι η Leslie Weir από την Αμερική, 2029 γεννηθήσα, δηλαδή να πάρουμε όλα λίγο στο πλαίσιο, η οποία υπήρξε από τις πρώτες γυναίκες που έκαναν καριέρα πλέον επίσημα αποκλειστικά στον αρχιτεκτονικό φωτισμό, καθιερώντας τον εαυτό της και ως ιδρυτικό μέλος του πεδίου. Έχει υπάρξει και πρόεδρος της ILT και ούτω καθεξής. Εγώ θέλω να ρωτήσω το εξής. Είχατε τέτοια πρότυπα, γυναίκες ή άντρες, δεν έχει σημασία, όταν ξεκινούσατε την καριέρα σας, ποια ήταν, από πού αντλούσατε έμπνευση και πληροφορία? Και Ελευθερία, από το ίδιο το έργο, από τα έργα. Και θα μιλήσω και για την Jean Rosenthal που ανέφερες πριν. Από το ίδιο το έργο, ποτέ στην σκέψη μου δεν ετίθε το θέμα άντρα ή γυναίκα φωτιστή. Πήγα στη Νέα Υόρκη, ήμουν στη Νέα Υόρκη, εκεί σπούδασα και είχα σε πρώτη επαφή με τον θεατρικό φωτισμό. Και μπορεί να μην είχα χρήματα, αλλά δεν άφηνα παράσταση για παράσταση σε standing room, να βλέπω παραστάσεις musical, θεατρικές off-Broadway και οτιδήποτε χορευτικό γινόταν στη Νέα Υόρκη. Τώρα για τη Jean Rosenthal, θέλω να πω κάτι. Πριν περίπου 20 χρόνια μου παίρνει μια συνέντευξη. Η κυρία δημοσιογράφος, δεν θυμάμαι το όνομά της, έκανε ένα αφιέρωμα για γυναίκες οι οποίες κάνουν αντρικά επαγγέλματα. Μου κάνει λοιπόν αυτή την ερώτηση και της λέω, μα γιατί λέτε ότι ο φωτισμός είναι αντρικό επάγγελμα? Ο πρώτος φωτιστής ήταν γυναίκα, ήταν η Jean Rosenthal, την οποία μάλιστα την ονόμαζαν τότε οι συνάδελφοί της a bloody electrician with notion. Και μεταφράζει, εγώ έκανα στη συνέντευξη, μιλούσα κανονικά, η κυρία δημοσιογράφος μεταφράζει στο άρθρο αυτό που είπα, μία βαρβάτη ηλεκτρολόγος με μυαλό. Από τότε και μετά ζητούσα στους δημοσιογράφους να βλέπω πώς ερμηνεύουν αυτό που λέω. Αλλά δείχνει πώς δεν μπορούσε να βρει άλλα λόγια μια γυναίκα δημοσιογράφος για να μεταφράσει το A bloody electrician with notion, μια καταπληκτική ηλεκτρολόγος με σκέψη, με έμπνευση. Το λέω αυτό γιατί νομίζω θα πούμε αργότερα στο θέμα άντρας-γυναίκα. Τώρα στην άλλη ερώτησή σου, αν είχα κάποιο πρότυπο, δεν ήταν ακριβώς έτσι, γιατί στη ζωή μου δεν είχα ποτέ πρότυπα. Με ενδιαφέρε να ερευνώ, να μην ήμουν, να πηγαίνω λίγο πιο βαθιά και έτσι ήθελα να κάνω πρωτοπορία τότε και
έβλεπα, απορροφούσα και ήθελα να βρω μέσα από αυτό τη δική μου γλώσσα. Στην Αγγλία πλέον. Στην Αγγλία πλέον, ναι, τη 2006, μπορεί και λίγο νωρίτερα. Το δικό μου το background είναι αρχιτεκτονική. Οπότε ουσιαστικά όταν άρχισα να ασχολούμαι με τον χώρο του φωτισμού, τα πρότυπα ή πιο πολύ πηγές έμπνευσης ήταν ήδη αρχιτέκτονες. Από εκεί αντλούσα την πληροφορία. Αυτούς είχα πιο κοντά μου μαθησιακά. Οπότε για μένα ήταν ουσιαστικά μια αναδρομή, μια ανασκόπηση όπως αρχιτεκτών όπως είναι ο Λουκάν, όπως είναι ο Μπάραγκαν, όπως ήταν ο Μάκιντος, ο Τσάρλς Ρένι Μάκιντος, ήταν φωτιστής, δεν το ήξερε. Προφανώς έκανε τα δικά του φωτιστικά στο Γλάσπος του Πιλοβάρη, φανταστικό. Αυτά σίγουρα αποτέλεσαν μια πηγή έμπνευσης και μπορούσα να καταλάβω ότι ουσιαστικά ο φωτισμός υπήρχε, απλά δεν ήταν με την έννοια φωτισμός. Δηλαδή, οι αρχιτέκτονες τότε το θεωρούσαν μέρος της δουλειάς τους, μέρος της δημιουργικής διαδικασίας, να ασχοληθούν και με το φωτιστικό κομμάτι, κυρίως το daylighting, όπως το καταλάβανα. Μετά, ερχόμενοι επαγγελματικά στον χώρο του φωτισμού, είχα την τύχη να συνεργαστώ με δύο πολύ γνωστές αρχιτεκτόνισσες στο Λονδίνο, και τη Ζάχαντι, του γραφείου της κυρίως, και την Εύα Ζηρίχνα, που είναι ίσως λιγότερο γνωστή, αλλά ένας εξαιρετικός άνθρωπος. Τώρα η Εύα πρέπει να είναι 85-87, κάπου εκεί, εδώ να καταλάβετε και τη γενιά στην οποία αναφέρομαι. Μάμα χαρακτηριστικά, η Εύα είχε πει ότι όταν ξεκινούσε την αρχιτεκτονική και καν φωτισμό, της είχαν πει γιατί να μπει στην αρχιτεκτονική αφού θα γίνει η γυναίκα ενός αρχιτέκτονα. Τα πράγματα λοιπόν προφανώς έχουν αλλάξει πάρα πολύ εύκολα. Αυτό που είχα βρει πολύ ενδιαφέρον είναι πως οι γυναίκες που ξεκίνησαν χωρίς αυτή την λογική, χωρίς αυτή τη φιλοσοφία του φωτιστή, θέλαν να εντάξουν φωτιστή στο έργο τους. Εκεί λοιπόν ξεκίνησε ένας πολύ δημιουργικός διάλογος, τι εστί φωτισμός, τι αρχιτεκτονική και πού είναι το συνοδήλωμα αυτών των δύο. Θα έλεγα ένας μέντορας που είχα στην αρχή της καριέρας μου, Florence Lamb, στην Άρου, ήταν για μένα ένας σημαντικός άνθρωπος αγωγός στα επαγγελματικά μου, βοήθησε πάρα πολύ. Ήμουνα 26-27 χρονών όταν ξεκίνησα ουσιαστικά και ένα από τα έργα που μου αναδέθηκαν τα πρώτα ήταν το Μουσείο της Ακρόπολης. Πάρα πολύ intimidating για ένα νέο σχεδιστή, κάτι τέτοιο, σίγουρα με τη δική της καθοδήγηση πάντα. Και με μια εξαιρετική συνεργασία που κράτησε 3 χρόνια. Οπότε για μένα τα πράγματα που έμαθα από τη Florence, ερχόμενη προς πίσω στην Ελλάδα εκείνη την περίοδο, δεν νομίζω ότι μπορεί να τα αντικαταστήσει καμία άλλη φιλοσοφία και καμία άλλη λογική. Η Όλια Σένα πλέον σε μια γενιά που η πληροφορία ρέει, υπάρχει, το inspiration μπορεί να το βρει, το ποιος είναι ποιος και τι κάνει είναι πολύ πιο προσβάσιμο. Το αντιλαμβάνεσαι αλλιώς ή αναγνωρίζεις στοιχεία σε αυτά που είναι η ελευθερία και πήκη για το από πού αντιλείς έμπνευση, τους θεωρείς πρότυπα, πώς το αναζητάς αυτό μέσα στη δουλειά σου? Εγώ επειδή ξεκίνησα ως χορεύτρια και μετά... Έχουμε παρελθόντως 2 χορεύτριες στο πάνω. Να αλλάξουμε θέματα. Εγώ είστε το μάσιμο ότι δεν χορεύω, να ξέρετε. Και στην αρχιτεκτονική στην ουσία ξεκίνησα να διδασκώ αρκετά αργότερα. Είχα τελείως άλλα πρότυπα. Είχα ασχοληθεί πάρα πολύ με τον χώρο της σκηνής από την άλλη πλευρά, βέβαια, το βίωνα όλο αυτό. Και αποφάσισα να κάνω μια μετάβαση, στην οποία με απασχολούσε πάρα πολύ το τι συμβαίνει στα αλήθεια για να πραγματοποιηθεί όλο αυτό. Οπότε, εμένα αυτό που μου έδωσε έμπνευση στην αρχή δεν ήταν κάποιος άνθρωπος, αλλά ήταν το πώς γίνεται. Και φεύγοντας μόνο από το σώμα που μέχρι τότε εξασκούσα 24/7, τι υπάρχει πέρα από αυτό. Και το πώς ήταν ένα σημείο που κάπως κάναμε merge όλα αυτά. Η αρχιτεκτονική με την κίνηση. Πώς. Χθες ήμουν σε ένα τραπέζι και ήταν ένα κορίτσι 18 χρονών. Έτσι, τι θέλεις να κάνεις και μόλις τελειώσει το σχολείο, μου λέει να γίνω πιλότος. Θέλω να πω ότι lighting designer, πιλότος, είναι κάποια επαγγέλματα τα οποία κάποιοι θεωρούσαν κάποτε ότι είναι αποκλειστικά ή μόνο για άντρες. Και κάποιος κάνει την αρχή και ακολουθούμε. Το θέμα στο φωτισμό δεν είναι μόνο lighting designer γυναίκες, είναι και οι ηλεκτρολόγοι γυναίκες. Αυτό είναι ακόμα πιο δύσκολο. Εγώ θυμάμαι ότι η Μαρία Ρετίφη, η πρώτη γυναίκα ηλεκτρολόγος στο Εθνικό Θέατρο. Δηλαδή επιβλήθηκε
ήταν ένα πλάσμα καταπληκτικό, πολύ καλύτερη από τους άντρες συναδέλφους της, γιατί δεν τεμπέλιαζε. Και ήταν, πώς να πω, είναι η πρωτοπόρος στο κομμάτι αυτό. Επέβαλε ότι ναι, οι γυναίκες μπορούν να ανεβαίνουν και στις σκάλες, να σηκώνουν καλώδια, γιατί υπάρχει αυτό το θέμα της σωματικής, πώς να πω, δεξιότητας και ικανότητας, που ίσως αποτρέπει κάποιον να γίνει ηλεκτρολόγος. Εντάξει, είναι και ένα σκληρό περιβάλλον. Εγώ μία φορά μου έχει τύχει να συνεργαστώ με γυναίκα ηλεκτρολόγο σε αρχιτεκτονικό έργο και στο Λονδίνο κιόλας, που θεωρητικά υπάρχει ένα πλαίσιο το οποίο προστατεύει ένα τι παραπάνω από κάποιες άλλες χώρες τους μετέχοντες. Ήταν δύσκολο. Ήταν σαφές ότι είναι δύσκολο να κινείται μέσα από το περιβάλλον. Ωραία, πάω σε ένα έτσι λίγο πιο, πώς να το πω, δύσκολο κομμάτι. Πάμε να μιλήσουμε για χρήματα. Λοιπόν, και από το survey βγαίνει ένα καταπληκτικό ότι το 63% των απαντητών δεν θέλουν να μιλήσουν για χρήματα. Εγώ λοιπόν θα ρωτήσω αυτό που οι περισσότεροι δεν θέλουν να το πούνε. Το συζητάτε με συναδέλφους. Βίκη. Είναι μια τρική Όταν λέω χρήματα εννοώ και αμοιβές και μισθούς. Δηλαδή, την ευρύτερη οικονομία. Εξαρτάται το πλαίσιο, θα απαντήσω. Δεν είναι τόσο απλή αυτή η ερώτηση, ούτε η απάντηση. Προφανώς είναι πολύ διαφορετικό όταν μιλάς με έναν συνάδελφο που ζει σε ένα άλλο γραφείο, ιδιαίτερα στην αρχή της καριέρας και συγκρίνεται μισθούς, πώς πας εσύ, πώς πάω εγώ κτλ. Πολύ διαφορετικό όταν είναι ο συνάδελφος στην ίδια εταιρεία, οπότε αυτό, εγώ θα σας πω την κυρία, μην το κάνετε. Δηλαδή, εγώ καμιά φορά δεν θα το έκανα, ξανά δεν το συνιστούσα, γιατί θεωρούσα ότι είμαστε περίπου στην ίδια βαθμίδα οικονομική. Τελικά προέκυψε ότι εγώ ήμουν πολύ περισσότερο πληρωμένη, εγώ και εκείνο έχει πάρει πολύ προσωπικά. Δηλαδή, μια περίεργη αμηχανία και αστάθεια, την οποία δεν μπορείς να εξισορροπήσεις των υστέρων. Οπότε είναι ένα λεπτό θέμα αυτό. Και φυσικά υπάρχει και η άλλη πλευρά, όταν μιλάς για χρήματα, όντας έχοντας τη δική σου επιχείρηση και έχεις ανθρώπους που δουλεύουν πάνω από σένα. Οπότε εκεί έχεις άλλη αμεσότητα, ίσως, και ίσως καλό είναι και κάποια πράγματα να εξηγούνται από την αρχή. Μπορούμε να δώσουμε, τι μπορούμε να πάμε, τι περιορίες πληρώνουμε, τι δεν πληρώνουμε, όλα αυτά. Οπότε εκεί ναι, θέλει μια διαφάνεια. Στα υπόλοιπα θεωρώ ότι είναι λίγο ένα αμφιλεγόμενο ζήτημα και εξαρτάται και από το πλαίσιο στο οποίο είσαι. Οι ώρες σας τα συζητάτε. Εγώ θα μιλήσω για το εκτός γραφείου. Και σε ακούω. Έχοντας δουλέψει και ως ελεύθερη επαγγελματίας αρχιτέκτον με άλλους συναδέλφους, σε αυτό το τομέα συζητάμε πάρα πολύ, γιατί θεωρούμε ότι έτσι είναι ισότιμο προς όλους. Πόσο θα κοστολογήσεις μια άδεια, μια ταυτότητα, whatever. Γιατί αλλιώς αρχίζει και χάνεται λίγο έλεγχος, επειδή είναι πια και ελεύθερο το επάγγελμα και δεν ορίζει κανείς την αμοιβή. Νομίζω ότι αυτός ο τρόπος είναι κάτι το οποίο δημιουργεί και μια ασφάλεια, αλλά και υπάρχει μια διαφάνεια μεταξύ συναδέλφων, μια στρατηγικότητα. Άρα και την αγορά, έτσι, σημαντικά. Θα πάω λίγο πιο συγκεκριμένα. Να μην το απαντήσω κι εγώ. Ας θέλεις. Θέλω. Είναι η γυρεότερη. Λοιπόν, 20 χρόνια πριν, με άλλους δύο συναδέλφους lighting designer, τον Μπέλη και τον Παυλόπουλο, είχαμε συναντηθεί και είχαμε πει, ρε παιδί μου, δεν θα κατεβαίνουμε από ένα χι ποσό στις δουλειές, στις θεατρικές δουλειές, και το είχαμε συμφωνήσει. Νομίζω το τηρήσαμε, κάποιοι το τηρήσαμε, δεν ξέρω. 30 χρόνια πριν όμως, Αλίκη Βουγιουκλάκη θέατρο, πηγαίνω στον παραγωγό της να πω μικρούλα συμπαθητικούλα, να μιλήσω για το οικονομικό μου, την αμοιβή. Είπα ένα ποσό, δεν γέλασε ο άνθρωπος, αλλά μετά μου έκανε ένα παζάρι τρελό. Προσπαθούσα να αρθρώσω τη φωνή ότι όχι κλπ. Δεν δέχτηκε, τέλος πάντων, μικρή, άβγαλτη κλπ. Λέω, φταίει η φωνή μου. Κάθε φορά πριν πάω να μιλήσω για οικονομικά, περίπου ένα τέταρτο, κύριε Παυλάκη, έφτιαχνα τη φωνή μου, γιατί νόμιζα ότι έφταιγε η φωνή μου να μην με παίρνουν σοβαρά στην αμοιβή. Μετά κάποιος άλλος μου είπε, υπάρχει αυτό το βίτσιο με το παζάρι. Οπότε πάντα θα λες διπλάσια ή κάτι παραπάνω για να στο κόψουν να έρθει σε αυτά που θες. Δεν το καταλάβαινα ποτέ.
Αλλά αυτή ήταν η εμπειρία πριν 35 χρόνια, σας είπα και τα 20. Θεωρώ ότι τώρα, εντάξει, εγώ είμαι από την πλευρά του εργοδότη, δεν κρίνω τις αμοιβές. Σίγουρα υπάρχει ένα αίτημα από τον συνάδελφο που θα έρθει να εργαστεί στην εταιρεία, οικονομικό, αλλά αυτό που δίδεται δεν έχει να κάνει με το αν είναι πλέον άντρας ή γυναίκα και νομίζω ότι αυτό ισχύει τουλάχιστον στο δικό μας χώρο, στο δικό μας επάγγελμα, ισχύει σε όλα τα γραφεία. Νομίζω ότι σε μια μικρή κλίμακα ή μικρότερη κλίμακα μάλλον, είναι πολύ πιο διαχειρίσιμο και πολύ πιο εύκολο δυνάμει αυτό να κρατηθεί σε ένα επίσης όρις ή αναλογικό επίπεδο. Όταν πλέον όμως βγαίνουμε και μιλάμε για πιο μεγάλες εταιρείες, multidisciplinary engineering firms, σαν την Arrow, σαν την MBY ή αντίστοιχα μεγάλα γραφεία που έχουν πάνω από 40-50 άτομα, πλέον αρχίζει και μπαίνει ένα άλλο benchmark. Δεν είναι στην κρίση της εκάστοτε ελευθερίας, δίκης, άνας, να κατατάξει, ας πούμε, με έναν βαθμό που ανήκει ο καθένας και κάπως και εκεί ξεκινάνε τα θέματα που ανέφερε η Βίκη πριν μεταξύ συναδέλφων. Και εκεί ξεκινάνε και, αν μου επιτρέψεις να συμπληρώσω, και ουσιαστικά και ενδεχόμενες τα ερωτηματικά. Ναι. Διότι οι εταιρείες έχουν ένα συγκεκριμένο πλαφόν για τον κάθε ρόλο, πόσο πληρώνεται ένα senior, ένα junior, ούτω καθεξής. Οπότε για να θες τον υπερδείς υπάρχει ένα πλαφόν. Ναι. Εγώ πιστεύω στο επίδονα σχεδόν και εννοείται θα προσπαθήσει και θα κάνει την negotiate. Αυτό όμως που είναι σημαντικό να αναφερθεί είναι ότι προφανώς και κάθε εταιρεία έχει ένα συγκεκριμένο πλαίσιο στο οποίο μπορεί να κινηθεί οικονομικά μεταξύ άλλων. Έτσι. Άλλοι που δεν σου κάνει, θα αλλάξει την εταιρεία, θα αλλάξει εσύ από την εταιρεία. Άρα πρέπει από τη στιγμή που κάνει αυτή τη συζήτηση και θεωρείς ότι το αξίζει, ότι έχει φτάσει σε ένα σημείο και έχει φτάσει στο ένα glass ceiling, να πάει στο λίγο faith και να δει κάτι άλλο στην αγορά εργασία. Δεν υπάρχει δηλαδή άλλο τρόπο για μένα. Κάποιες φορές πρέπει να βγεις εκτός για να βρεις αυτό που σου αναλογεί οικονομικά. Ωστόσο, αυτό ισχύει όχι μόνο στο lighting design, όλα τα επαγγέλματα. Εγώ εδώ θα κάνω μια παρένθεση. Γιατί συμφωνώ απόλυτα με αυτό που λέτε και από τη δική μου την εμπειρία και στο Λονδίνο και στην Ελλάδα. Παρ' όλα αυτά, στατιστικά προκύπτει μια διαφορά ανάμεσα στις αμοιβές, στους μισθούς μάλλον, γιατί εδώ μιλάμε για salaries καθαρά, στους μισθούς που παίρνουν άντρες, γυναίκες σε αντίστοιχο πλαίσιο και περιβάλλον. Disclaimer και μία επεξήγηση ότι αυτή η έρευνα είχε μεγάλο ποσοστό συμμετεχόντων από την Αγγλία, που μιλάμε για αρκετά μεγάλο ποσοστό επίσης εταιρεών που είναι πιο μεγάλες δομές, αλλά και μικρά γραφεία, οπότε όλο αυτό βρίσκεται εκεί μέσα. Υπάρχει αντίστοιχα και από την Αμερική, έχουν βγει διάφορες έρευνες, στατιστικά και το καθεξής, υπάρχει ένα salary discrepancy. Μικρό, μεγαλύτερο, ανάλογα το χώρο, ίσως. Αυτό κάνω εγώ μια σκέψη και αναρωτιέμαι κατά πόσο είναι, θα το ονομάσω εσκεμμένο, αλλά όχι κακόβουλα, και υπάρχει μια οριακά αίσθητη διαφορετική αντιμετώπιση ανάμεσα σε έναν άντρα εργαζόμενο και σε μια γυναίκα εργαζόμενη στο χώρο της αρχιτεκτονικής, του lighting design, lighting engineering, ή αν έχει να κάνει και σε έναν βαθμό με ένα μικρό υπότα και το αυγό, κατά πόσο ως γυναίκες αισθανόμαστε ότι μπορούμε να πάμε λίγο πιο, με λίγο περισσότερο θράσος, να ζητήσουμε και να απαιτήσουμε αυτό που θεωρούμε ότι θα έπρεπε να μας αναλογεί. Εγώ έχω βρεθεί σε θέσεις ξεκινώντας, όπου αισθανόμουν και νομίζω ότι ίσως νιώσουν και άλλοι από το ίδιο, ότι έπρεπε κάπως να αποδείξω ότι ο μισθός που παίρνω, αυτά που έχω ζητήσει, τα αξίζω. Και ήταν μια επιπλέον πίεση, αλλά δεν είμαι σίγουρη ότι μπορώ να πω ότι οφείλεται στο φύλο, στην ηλικία ή στη συγκεκριμένη ηλικία, αλλά έχω παρατηρήσει και από συζητήσεις με συναδέλφους αυτής της ηλικίας ότι υπάρχει λίγο περισσότερο fight όταν το διεκδικήσεις, ένα πολύ προς πίσω και τελικά αν καταφέρεις αυτό που ζητάς, υπάρχει μια πολύ έντονη πίεση να αποδείξεις ότι ναι, το αξίζω. Ενώ έχω παρατηρήσει και, αλλά αυτό
Από την δικιά μου εμπειρία, αλλάζει πολύ ανάλογα με το ποιος βρίσκεται στο end. Άρα, ποια είναι η κουλτούρα του γραφείου για να το εργασίου στο οποίο αυτό σημαίνει. Συμφωνήσω με την Ιώ. Ουσιαστικά έχει να κάνει πολύ με την κουλτούρα και κατά πόσο αυτό είναι εφικτό να κάνει αυτή τη συζήτηση. Συνήθως είναι αυτή η άβολη συζήτηση που αφήνουμε στην άκρη μια συνέντευξη ή όταν κάνουμε ένα annual review. Είναι και στο τέλος στην άκρη, κάτι στη γωνία. Το θέμα με τον εαυτό μου ήταν το πρώτο πράγμα που ρωτούσα. Δηλαδή έχει να κάνει και με την προσωπικότητα του καθενός και το πόσο θεωρείς ότι αυτό δεν είναι κάτι που θα σου επάσω, θα κάσω στην άκρη και θα πάρω να μου δώσει το που ευχαριστώ. Άμα δεν ζητήσεις πράγματα που θα καταφέρνεις και να τα ζητήσεις μπορεί να τα καταφέρεις, αλλά πόσο μάλλον θα δεν τα ζητήσεις. Έχει να κάνει σίγουρα με την κουλτούρα. Οι γυναίκες θεωρώ ότι έχουν ίσως θέλουν να πούνε ότι έχουν κάνει κάποια πράγματα και δεν το κάνουν. Ίσως είναι λίγο πιο επιφυλακτικές σε αυτό. Γιατί για να ζητήσει μια αύξηση πρέπει να αποδείξει ότι την αξίζει. Δεν θα πάρει έτσι επειδή πέρασαν 3 χρόνια εκεί. Οπότε θεωρώ ότι δεν δείχνουμε ίσως αυτό το κομμάτι του εαυτού μας που λέει ότι δεν έχω κάνει αυτά. Ένας άντρας ίσως το είναι λίγο πιο εύκολο από τη φύση του. Είμαστε λίγο πιο επιφυλακτικές. Ίσως λιγότερο και εκδικητικές, θεωρώ. Αλλά αυτό αλλάζει. Είμαστε σε μια φάση που εγώ όταν μπήκα στην εταιρεία ήμασταν περίπου 50-50. Δεν ήταν μια ολοκρατουμένη η ομάδα του φωτισμού, έτσι. Δηλαδή η ομάδα. Γιατί η Άρου, σαν σύνολο, μια engineering team ήταν κυρίως ολοκρατουμένη. Τουλάχιστον 80% και λίγο less. Δεν το θεώρησα αυτό εμένα προσωπικά να με σταματάει. Αλλά έχει να κάνει καθαρά και με το τι άνθρωπος είσαι και τι ιδιότητες. Θεωρεί διαφορά μεταξύ του τότε και του τώρα σου. Μου αισθανθεί ποτέ ότι κάτι δεν πήρες ή κάτι δεν ζήτησες να πάρεις. Ναι, αλλά ποτέ δεν θεώρησα ότι έφταιγε το ότι ήμουν γυναίκα. Είχα μια κολλητή, τη Μάριον, η οποία μου έλεγε: «Εσύ δεν έχεις καταλάβει ότι αυτός παίρνει παραπάνω από σένα επειδή είναι άντρας». Δεν ήθελα να το δεχτώ. Δεν το δεχόμουν. Το διεκδικούσα. Γιατί κοίταξε, υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι είναι money oriented και κάποιοι άλλοι που είναι art oriented. Εμένα δεν με νοιάζεται τόσο πολύ τα χρήματα για να τα διεκδικήσω. Ωστόσο, πιστεύω ότι είναι θέμα προσωπικότητας, όπως είπε και η Βασιλική, και δεν είναι θέμα γυναίκας ή άντρα πλέον στις μέρες μας. Αποδεικνύει στην αξία σου με τη δουλειά σου και όχι με τα λόγια. Και επίσης, αν πω η εμπειρία μου σαν εργοδότρια, πιο συχνά διεκδικούν οι γυναίκες στο γραφείο αύξηση παρά οι άντρες. Όντες οι άντρες. Δεν έχει σημασία, το μιλάω αναλογικά. Οπότε νομίζω ότι έχουν αλλάξει αρκετά τα πράγματα και θεωρώ ότι είναι υποχρέωσή μας να σταματήσουμε αυτό το να πρέπει να αποδείξουμε κάτι. Εκεί είναι η ουσία, η ευθύνη είναι δική μας και το πρόβλημα. Δεν είναι στους άντρες. Είναι σε εμάς. Όταν έχεις έναν πολύ μάτσο μπόσι αφεντικό και αισθάνεσαι αμέσως ότι έχεις να αντιμετωπίσεις απέναντί σου αυτό ως πρόβλημα, είναι πρόβλημα. Αν όμως απλά κάνεις τη δουλειά σου, είσαι πάρα πολύ εντάξει στη δουλειά σου και διεκδικείς αυτό που πρέπει να διεκδικήσεις, ως άνθρωπος, ως εργαζόμενος, νομίζω ότι διαλύεται αυτό το πιχαλάκι, το εμπόδιο της ανισότητας. Εγώ το ονομάζω υγιή στρουθοκαμιλισμό. Στρουθοκαμιλισμό. Μιλώντας για το πώς αντιλαμβανόμαστε τους εαυτούς μας, γιατί σε όλη αυτή την κουβέντα δεν νομίζω ότι μπορούμε να την κάνουμε σε ένα επίπεδο του 1 και 1 ίσον 2. Έξω ότι συζητιέται έτσι ανοιχτά σε επίπεδο πάνελ και τροφή για σκέψη και ανασκόπηση και ούτω καθεξής. Πάνω στις έρευνες και ορμόμενοι λίγο από αυτό, υπάρχει μία διαφοροποίηση ανάμεσα στο πώς αντιλαμβανόμαστε εμείς τους εαυτούς μας και αντίστοιχα δηλαδή ποια είναι τα strengths and weaknesses. Τι κάνουμε εμείς καλύτερα και τι κάνουν άντρες καλύτερα. Τι είναι αυτό, υπάρχει κάτι το οποίο έχει μια θηλυκότητα μέσα του με την έννοια το ότι είναι αμοιβώς γυναικείο ή κυρίως γυναικείο και κάτι άλλο που δεν. Δηλαδή ισχύουν αυτές οι διαφορές μεταξύ του scientific knowledge που δίνουμε να νομίζουμε ότι δεν είμαστε αρκετά καλές. Κάνουμε undersell σε αυτό το κομμάτι. Αλλά κάνουμε oversell στην οργάνωση ή στο ότι είμαστε
πιο εύκολη στη συνεργασία. Υπάρχουν διάφορα κλισέ ή όντως διαφορετικά χαρακτηριστικά που έχουν από τη φύση τους να κάνουν με το τι εν γέννη οι γυναίκες ή οι άντρες έχουν κάποιες διαφορές. Στον χώρο το δικό μας. Ναι. Νομίζω ότι, αλλά δεν είναι μόνο για το επάγγελμα του lighting design, αλλά το θέμα της μητρότητας και της επιθυμίας μιας γυναίκας να ζήσει αυτή την εμπειρία είναι ένα θέμα που το κάνει ξεχωριστό και είναι και μια ευάλωτη απόφαση, γιατί λες πω θα σταματήσω την καριέρα μου τώρα που πάω εκεί για να κάνω αυτό. Κλπ. Ωστόσο, εκείνο που θα πω εγώ είναι ότι οι γυναίκες είναι πρικισμένες περισσότερο από τους άντρες, από τα ματάκια τους, να βλέπουν πολύ περισσότερα χρώματα λόγω των κόνων. Γενετικά έχουμε περισσότερους κόνους στο μάτι, οπότε αντιλαμβανόμαστε το χρώμα περισσότερο. Αν θέλουμε δηλαδή να πούμε ότι υπερέχουμε με ένα γενετικό κομμάτι, αστιεύομαι. Ναι, το συζητάω σε θέμα ότι ίσως πρέπει να αναγνωρίσουμε ότι υπάρχει και μια διαφορά. Αλλά, ναι, αλλά νομίζω ότι θα πω και το άλλο, ότι ο κάθε ένας, άντρας ή γυναίκα, έχει ένα ποσοστό αρενοπότητας και φιλικότητας μέσα. Έχει χαρακτηριστικά και από τα δύο. Είμαστε male και female σε διάφορα ποσοστά, άσχετα αν είμαστε άντρες, γυναίκες ή ό,τι είναι ο καθένας. Η δημιουργικότητα, γιατί εγώ δεν τα πάω καλά με τα γραφήματα και τα στατιστικά, αλλά η δημιουργικότητα θυμάμαι ότι έχει μία δυναμική πολύ διαφορετική. Και επειδή όλοι γνωρίζουμε ότι το lighting design, όπως και άλλα επαγγέλματα, είναι μία δημιουργική ομαδική δουλειά, οι ισορροπίες ανδρών και γυναικών, μυαλών που σκέφτονται λίγο πιο θηλυκά με την έννοια του την πολύπλευρη ή και πιο οργανωτικά, εγώ πιο οργανωτικά με την έννοια που ενδεχομένως κάποιοι θεωρούν ότι είναι το ανδρικό μυαλό, ο συνδυασμός αυτών των δύο ή και περισσότερων στον έναν άνθρωπο, στον ίδιο άνθρωπο ή σε μια ομάδα, νομίζω είναι το ιδανικό. Και φυσικά σε μια ομάδα που όλοι σέβονται ο ένας τον άλλον, αν μια γυναίκα συνάδελφος αποφασίσει να μείνει έγκυος και να μεγαλώσει το παιδί, νομίζω η ομάδα θα την περιθάλψει. Να σας πω ότι εγώ έκανα Ολυμπιακούς Αγώνες με κοιλιά. Γέννησα το παιδί μου ένα χρόνο, την κόρη μου, ένα χρόνο πριν την τελετή έναρξης. Και δεν ήταν ούτε αυτό πρόβλημα. Όταν δηλαδή έμαθα ότι είμαι έγκυος και ήδη μου είχαν προτείνει να είμαι μέλος της δημιουργικής ομάδας, όχι μόνο lighting design, πηγαίνω στον Δημήτρη τον Παπαϊωάννου και του λέω: Δημήτρη μου, έτσι και έτσι. Μου λέει: τι πρόβλημα έχεις? Αυτή ήταν η αντιμετώπιση. Τι πρόβλημα έχεις? Υγιής είσαι. Και πραγματικά σχεδόν οδήγησα και πήγα στο μευτήριο όταν ήρθε η μέρα εκείνη. Θέλω να πω, δεν άλλαξε τίποτα, αλλά είχα και τη στήριξη από όλους. Την κατανόηση και τη στήριξη. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Βίκη, εγώ θα πιάσω αυτό στην. Θα σου πω, αυτό που να ρολάρει η συζήτηση, ότι ουσιαστικά είναι το πλαίσιο στήριξη που δημιουργείται. Ήμουν τυχερή να βρεθώ σε πολύ υγιή περιβάλλοντα επαγγελματικά. Οπότε είχα στήριξη, καταρχήν είχα δει γυναίκες ειδικά. Γυναίκες κομμωτικοί, αλλά πέραν αυτού είχα στήριξη από όλους τους συναδέλφους, και άντρες και γυναίκες. Δεν αισθάνθηκα ποτέ μειονότητα κάπου, ούτε μειονεκτικά, ακόμη και αν ήμουν ίσως η μόνη γυναίκα σε ένα τραπέζι με τόπους engineer. Δεν το έπαιζε κάποιο πρόβλημα για κάποιο λόγο. Ίσως που το είχαν περάσει και ήδη έτσι, είχα την ενεργητικότητα, την αυτοκρίτηση, πέστω και έτσι να το θεωρήσω αυτό το θέμα. Δεν αυτοπροσδιορίζομαι ως γυναίκα lighting designer, το προσδιορίζομαι ως lighting designer που τυχαίνει να είναι γυναίκα. Εγώ θεωρώ ότι από τη στιγμή που αυτό το πράγμα δεν αποτελεί μέρος της σκέψης σου, περνάει και παρά έξω. Όταν αρχίσεις να το σκέφτεσαι πολύ, να το αναλύεις, ότι ανοίξει μια κάστα, ότι ανοίξει μια κατηγορία, αυτό περνάει και στη συζήτηση και στον άλλον τον ομιλητή απέναντί σου. Δεν έχει να κάνει με το πλαίσιο, εξαρτάται. Δηλαδή, δεν θα πηγαίνω να πλαίσιο σε Σαουδική Αραβία, παραδείγματος χάρη. Το θεωρώ ένα ίδιο περιβάλλον, προσωπικά, την δική μου γνώμη. Δεν σημαίνει ότι πήγαινα στον Ιγγλίς, υπάρχουν σίγουρα άλλες χώρες που έχουν τη δυνατότητα για μια γυναίκα, αλλά βλέπεις και το περιβάλλον στο οποίο είσαι. Όπως δεν θα εργαζόμουν επίσης για έναν άνθρωπο, ασχέτως αν ήταν άντρας ή γυναίκα, για τον οποίο θα θαυμάζω
είτε θεωρώ ότι μπορώ να μάθω πράγματα από αυτόν, άσχετα αν μπορεί να μην είμαστε φίλοι, να συμφωνούμε σε όλα, αλλά να μάθουμε πράγματα, να έχουμε μια εξελικτική πορεία. Οπότε μπορεί να κάνει και με τις δικές σου επιλογές για το πλαίσιο στο οποίο κινείσαι. Και το πώς αυτό είναι υποστηρικτικό. Πάμε στα δύσκολα. Καλά, δύσκολα. Τελευταίο δύσκολο, ελευθερία. Αυτό είναι για μένα ο πάθος. Οκ. Ακριβώς. Εδώ έχουμε μία στατιστική η οποία λέει ότι το 58% των ερωτηθέντων έχουν είτε βιώσει είτε δει σκηνικά και σενάρια σεξισμού. Και εκεί υπάρχουν τέλος πάντων και κάποια ποσοστά, είναι σίγουρα πολύ πιο αυξημένο στο εργοτάξιο από ότι είναι μέσα σε ένα πλαίσιο ενός γραφείου. Δηλαδή, εγώ πώς το διαβάζω αυτό, το πλαίσιο του γραφείου είναι ίσως το πιο προστατευμένο περιβάλλον, με αυτή την έννοια, με αλληλεγγύη και έχει και νόημα γιατί γνωρίζονται πολύ καλύτερα, γιατί είναι πιο προσωπικό από ένα σημείο και μετά των πραγμάτων. Σε ένα industry event που ανοίγει λίγο η κατάσταση, και να πω ότι παίρνει το αλκοόλ, που το λαμβάνουμε αυτό υπόψη μας, αυτά. Και πάμε στο εργοτάξιο. Θα ξεκινήσω από το καινούριο εργοτάξιο και θα το πάω ανάποδα. Ελευθερία σκέψης στις παλιές ιστορίες. Πολλές. Να, γιατί είμαστε σήμερα εδώ. Δεν υπάρχει, νομίζω, φορά που έχω έρθει σε εργοτάξιο και δεν έχω σκεφτεί τι θα φορέσω, ώστε να με πάρουν σοβαρά, ώστε να φαίνομαι κάπως. Υπάρχουν στιγμές που έρχεσαι αντιμέτωπη με σχόλια τα οποία δεν έχουν καμία σχέση με δουλειά, καμία σχέση με επαγγελματικό περιβάλλον. Και υπάρχουν φορές που έρχεσαι αντιμέτωπη με physical touch ως κάτι το οποίο θα έπρεπε να είναι φυσιολογικό, δεν ξέρω. Και όλα αυτά είναι ζητήματα που κάνουμε στη δουλειά στο εργοτάξιο 100 φορές πιο δύσκολη, γιατί η δουλειά σου ξαφνικά αποκτά layers τα οποία πρέπει να βγάλεις για να φτάσεις στο αντικείμενο. Και θα νόμιζε κανείς ότι πια αυτό δεν είναι η πραγματικότητα, αλλά είναι. Πόσες φορές σου έχουν πει ή όμω στο εργοτάξιο? Είναι απλές μικρές λεπτομέρειες. Βίκυ. Το εργοτάξιο εγώ γελάω λίγο. Γυναίκα ζουμερή και μπουκλωτή. Εργοτάξιο είχα, τα πρώτα εργοτάξια ήταν το αεροδρόμιο του βιβλίου, πέρα την Ακρόπολη και κάποια άλλα έργα, ίσως ήταν λίγο πιο προστατευμένο περιβάλλον, το πω και έτσι. Στο οποίο έχω κρατήσει την κυριολεξία μόνιμη, γιατί το αφεντικό μου που μπαίνει για συνταξιοδοτή, και ξαφνικά βρίσκεται ένα αεροδρόμιο του βιβλίου, μόνη γυναίκα, μόλις άντρες δίπλα. Έχει γίνει και το εξής σκηνικό, που το αναφέρω έτσι για χαριτολογώντας. Έχω βρεθεί σε ένα μεγάλο meeting, στο οποίο συμπτωματικά έχει δημιουργηθεί μόνος τώρα, φορά ένα παλτό 30 δοναμίκι, τα δερμάτινα γάντια μακριά, χωρίς να δεις που πάει αυτό. Όλοι οι άντρες που πω αυτό. Τότε θυμάμαι, λέει ο συναδελφός μου, λέει, κοιτάει το ρολόι και πάει 7 η ώρα το απόγευμα. Μου λέει, αρχιτέκτος πρέπει να φύγεις, γιατί μας δούμε να του πω, όχι, έχουμε ακόμα καιρό, ας τελειώσουμε. Δεν πρόλαβα, πετάγει το συνάδελφος και λέει, έχει να πάει σε ένα pole dancing class. Του δουλεύει λίγο του βάλει για τα δερμάτινα γάντια. Τι έπρεπε λοιπόν να κάνω εκείνη τη στιγμή, γιατί εγώ αυτούς τους ανθρώπους τους είχα μετά στο εργοτάξιο για τα επόμενα χρόνια, έτσι. Θα το προσκαλέσεις. Όχι, τι έκανα. Λέω, έχεις δίκιο και έχω αργήσει. Άρα λέω να κρατήσεις τις σημειώσεις και φεύγω. Και έφυγα. Την επόμενη βέβαια μέρα σκεφτόμουν, έχω δουλειά ακόμα στην εταιρεία ή δεν έχω. Θέλω να πω ότι κάποιες φορές θα συμβούν σίγουρα πράγματα. Σεξισμό με την έννοια του να μου φερθεί κάποιος με έναν άσχημο τρόπο, να μην μπορώ να το αντιμετωπίσω. Δεν μου έχει συμβεί, δεν έχει τύχει κάτι δηλαδή τόσο ακραίο. Σεξιστικά σχόλια και ειδήσεις σε εργοτάξιο σίγουρα. Προσπαθώ να το αντιμετωπίσω με χιούμορ, με αυτοπεποίθηση, να τους βάζω στη θέση τους με ένα έμεσο τρόπο. Και αν μου πούνε η μου, δίκη μου, θα του πω Αντρέα μου, δεν μας τα λες καλά, Αντρέα μου. Παράδειγμα, το Αντρέα είναι τυχαίο. Μπορείς λοιπόν να χρησιμοποιήσεις το femininity που λέγαμε πριν, σαν όπλο, θεωρώ. Δηλαδή,
Ιδιαίτερα και πολλοί από αυτού είναι καλοπροαίρετοι. Απλά δεν καταλαβαίνουν το όριο και το ξεπερνάνε. Δεν είναι αίμα. Κακοπροαίρετα κάποια από τα σχόλια. Αν όχι καταλάβει αυτό, ναι, θεωρώ ότι μπορεί να το χρησιμοποιήσει για να το τραβήξει εκεί που πρέπει, να το υιοθετήσει εκεί που θεωρεί ότι είναι σωστό. Και ίσω να του κάνει και φίλου όλου αυτού στο τέλο. Να πείτε μαζί τι μπύρε μετά. Και να έχετε επιλύσει και τα θέματα σα από μεταξύ. Και να φοράνε και τα γάδια του Πολυτάξη. Φυσικά για τα γάδια του Πολυτάξη και δεν έχασα ποτέ το φεμινίνι τη αυτά τα θέματα. Προφανώ δεν είπα ότι θα βάλω τα κούνια on site, αν και το έχω κάνει και αυτό. Να πω. Αλλά θα σεβαστείς κάποια πράγματα εμφανισιακά ή όσον αφορά το πρακτικό κομμάτι της δουλειάς σου, αλλά δεν θα χάσεις τη φιλικότητά σου, γιατί μπορεί να σε κάνει perceive κάποιος άλλος με κάποιο διαφορετικό τρόπο. Είναι σημαντικό, γι' αυτό μετά πρέπει να σου προτείνεις αυτό μετά από μόνο το αποφύγει κάτω στα σχόλια. Και περνάει και λίγο ίσως αυτό που έλεγε η Ελευθερία νωρίτερα, ότι πολλές φορές βοηθάει στο αποτέλεσμα να μην έχει στο μυαλό σου ότι η έκβαση δεν θα είναι θετική. Ναι. Αν εξασχίσει τι θα γίνει ότι εγώ είμαι έτσι, ναι. Όπως λες και εσύ, δεν μιλάμε το ότι θα εμφανιστώ σαν εργοτάξιο στράπλες, σορτσάκι κοντό, μόνο στο pole dancing που το κάνω αυτό. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα με το pole dancing παρεμπιπτόντως. Pole dancing θα το συζητήσουμε στην επόμενη φορά. Ωραία. Απλά πρέπει να βρει την δυνατότητα να το αντιμετωπίζει τη στιγμή που συμβαίνει και να βάλει τον άλλο στη θέση του. Γιατί αν το αφήσει, θα σε τρώει μετά. Και θα αρχίσει να σε επηρεάζει σε πολλά άλλα θέματα. Θα αρχίσει να σου μειώνει την αυτοδίκηση. Εγώ θεωρώ ότι έχει να κάνει με το χαρακτήρα βέβαια πάλι. Ότι δεν είναι σε όλου εφικτό ή εύκολο. Και μην νομίζω ότι την επόμενη μέρα σκεφτόμουν να μην είχα όντως τη δουλειά μου, γιατί αυτό που άφησα πίσω ήταν σύνηρο για βάθο μέχρι. Τι έκανα, το άφησα να πάρω τη σημείωση και έφυγα. Αλλά ήταν η καλύτερη αντιμετώπιση. Εκ των υστέρων, άνθρωπο μου ζήτησε σήμερα, είμαστε πολύ καλοί φίλοι, όλα καλά. Αλλά έπρεπε να πει αυτό που έπρεπε να πει, να βάλει τα όρια σου. Αυτό θεωρώ σημαντικό. Πολύ σημαντικό αυτό τα όρια να μπαίνουν εκείνη την ώρα, το οποίο δεν είναι εύκολο, αλλά από την άλλη και το να ζητά μια αύξηση δεν είναι εύκολο. Να πηγαίνει σε μια συνέντευξη δεν είναι εύκολο. Δηλαδή, ίσω είναι άλλο ένα κομμάτι τη δουλειά, το οποίο εν δυνάμει θα μπορούσε να έχει συμβεί και σε έναν άντρα με κάποιον που δεν ήταν γεννή μαζί. Δηλαδή, ο σεξισμός έχει μια άλλη βαρύτητα, ναι, αλλά είναι στην ελαφριά του μορφή, είναι μια μορφή αγένειας. Πώς αντιμετωπίζεις έναν άνθρωπο αγενή? Ο σεξισμός, θα λέω, δεν είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα. Για μένα το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι η επαγγελματική απαξίωση. Αυτό θεωρώ το μεγαλύτερο πρόβλημα. Γιατί δεν καταλαβαίνουν αυτό που κάνουν, δεν το δέχονται, άσχετο σου γυναίκα ή άντρα που είναι αποδέκτης, και πρέπει να εξηγήσουμε τα αυτονόητα. Αλλά νομίζω ότι θα μπούμε αργότερα σε αυτές τις συζητήσεις. Ελευθερία και Δημοσία. Ναι, 30 χρόνια πριν. Νέα άρτια φοιτήτησα στην Αθήνα, φωτίστρια. Πηγαίνω τότε υπήρχε ο Δήμος Αθηναίων, δεν το ξεχάσω αυτό. Είχα ένα παπάκι, ένα μηχανάκι, το κράνος μου. Πηγαίνω να κάνω μια παράσταση χορευτική στον Άγιο Σώστη, το θέατρο του Άγιο Σώστη του Δήμου Αθηναίων. Μπαίνω μέσα, μου λέει τι είσαι εσύ, ο ηλεκτρολόγος. Λέω, γεια σας, λέγομαι Ελευθερία Δεκό, είμαι η φωτίστρια. Α, ο φωτιστής. Λέω, όχι, η φωτίστρια. Ο φωτιστής. Λέω, η φωτίστρια, έκανα μια στροφή και λέω, είναι Ελευθερία Δεκό, η φωτίστρια, είναι αυτό. Σεξισμός επικίνδυνος, με την έννοια, δεν επέτρεψα ποτέ να ακούσω σεξιστικό σχόλιο και νομίζω το χιούμορ ήταν και αυτό που με βοήθησε, όπως για παράδειγμα αν έμπαινα σε ένα χώρο που ήταν όλο άντρες φυσικά στο θέατρο και πήγαινε λίγο να γίνει κάπως τα αστιάκια, αν δεν φόραγα τα πιο αντρικά ρούχα της δουλειάς, έλεγα «Γεια σας κορίτσια», ήταν όλοι άντρες. Οπότε με το «Γεια σας κορίτσια» μπερδευόντουσαν, ισιώνανε. Όμως, θυμάμαι, ήταν να κάνω μια παράσταση στο θέατρο, στο Εθνικό Θέατρο, επί Νίκου Κούρκουλου, και κάνανε στάση εργασίας, ήταν η πρώτη συμμετοχή μου εκεί, ως lighting designer, κάνω στάση εργασίας, στάση ηλεκτρολόγιο, ότι αν έρθουν αυτοί να φωτίσει, εμείς δεν δουλεύουμε τόσο κοντρά. Με παίρνει ο Κούρκουλος τηλέφωνο, μου λέει Ελευθερία, ξέρεις, θα μπορούσες να έρθεις ως βοήθος. Όχι, λέω, με φωτίστε. Όταν λύσετε το πρόβλημά σας, του λέω, καλέστε με. Δεν το λύσαν το πρόβλημά τους. Χρόνια μετά πήγα στο Εθνικό, έκανα δουλειά. Αλλά θέλω να πω ότι δεν το θεώρησα ποτέ δικό μου πρόβλημα. Ήταν δικό τους. Αυτό ήταν κάτι που με έκανε ίσως να αντιδρώ
και να φέρομαι με έναν τρόπο που λίγο οι άνθρωποι αυτοί οι οποίοι θέατρο Αλίκη Βουγιουκλάκη, ο ηλεκτρολόγος παραιτείται επειδή η Βουγιουκλάκη αποφάσισε ότι θα έρθει η Ελευθερία Ντεκό να φωτίσει. Παραιτήθηκε. Ο κύριος Σταυρόπουλος χρόνια μετά, 8 χρόνια μετά, με συναντάει και μου ζήτησε συγγνώμη, δεν ήξερα. Οι ηλεκτρολόγοι αυτοί που κάναν στάση εργασία στο Εθνικό Θέατρο, κάποια χρόνια μετά, ήρθαν και μου είπαν δεν το ξέραμε, δεν το πιστεύαμε. Και ένα άλλο βασικό πράγμα που έχει να κάνει με την ηρωνία, ότι είναι παιδί μου δεν μπορείς να ανέβεις στη σκάλα. Έπαιρνα τη σκάλα, κανονικά, και λέω άστο, αφού δεν μπορείς, δεν πειράζει, σε καταλαβαίνω, θα το ανέβω εγώ, θα κάνω. Ναι, δεν το έκανα, οπότε κομπλάρανε και την επόμενη φορά δεν αρνούνταν να κάνουν κάτι που έπρεπε να κάνουν. Αλλά θέλω να πω ότι με μία στάση δείχνεις, υπερπηδάς το πρόβλημα, δεν κολλάς το πρόβλημα. Δεν λες πω, γιατί μου φέρεστε έτσι και εγώ είμαι ισότιμη και τέτοια. Όχι, υπερπηδάς το πρόβλημα κάνοντας αυτό. Ποιος είναι ο στόχος? Ο στόχος είναι να κάνεις φωτισμό. Όχι να πεις, είμαι καλή φωτίστριος γυναίκα. Αυτό νομίζω ότι είναι, ότι δεν κάνεις, εγώ τουλάχιστον δεν έκανα το πρόβλημα του όμως ότι υπάρχουν φορές που καλούμαστε να πάρουμε μια απόφαση στιγμιαία για το πώς θα αντιμετωπίσουμε κάτι και ελπίζουμε όλοι να είμαστε σε θέση και ψυχραιμία να πούμε είτε να το προσπεράσουμε με ένα αστείο, είτε να απαντήσουμε κάπως και να βάλουμε το όριό μας, αλλά ξαφνικά αυτό είναι στην καλύτερη του εκδοχή, είναι να distraction. Ναι, αλλά τι στη ζωή δεν είναι. Θέλω να πω πάντα σε όλες τις συναλλαγές ή συνεργασίες κάτι θα υπάρξει το οποίο δεν θα είναι, πώς να πω, εύκολο, ιδανικό, ομαλό. Εγώ έχω βρεθεί για παράδειγμα στο Λονδίνο, όλος παραδόξος, και όχι στην Ελλάδα, στο δωμάτιο με 15 μελετητές, συμβούλους, πελάτες, άντρες, όλοι μη μόνη γυναίκα. Δεν με έχει αναγνωρίσει κανείς ότι υπάρχω στο δωμάτιο και δεν με κοιτάει στα μάτια ο πελάτης. Ενώ μου απευθύνει το λόγο και ενώ κάθομαι μπροστά του. Και δεν απαντάω. Ναι. Και εκείνη τη στιγμή μέσα μου που υπάρξει 45 χρώματα, από το και για το γυρικό, αλλά απέξω μια απόλυτη ψυχραιμία και αποφασίζω, και ήμουν και εγώ τότε μέλος μιας μεγάλης εταιρείας και ήξερα ότι δεν κινδύνευα δυνάμει και τη δουλειά μου και τη θέση μου. Και παίρνω μια απόφαση που λέω ότι μέχρι να με κοιτάξεις δεν θα σου μιλήσω. Δεν θα απαντήσω. Και είναι έτσι το φωτολάκι και μου λέει ένα φωτολάκι. Έχει παγώσει όλο το δωμάτιο. Όλο αυτό εν τέλει έφτασε στο σημείο ο electrical engineer να με βρει μετά το ραντεβού και να μου δώσει συγχαρητήρια. Αυτό όμως εκείνη τη στιγμή ήταν για μένα και ως νέα κιόλας τότε, ήμουν ούτε ένα χρόνο στο κομμάτι του φωτισμού, ήταν πλέον πάρα πολύ δύσκολη συνθήκη. Και δεν έφυγα σκεπτόμενη ότι έχω μπει σε ένα δωμάτιο που είναι το Boys Club, και νομίζω ότι εκεί μου παρουσιάστηκε εμένα για πρώτη και ευτυχώς τελευταία φορά, τουλάχιστον μέχρι τώρα. Και σκεφτόμουν μετά ότι μέσα από αυτή τη διαδικασία πόσοι άντρες το περνάνε. Ποια είναι η συνθήκη όπου ένας άντρας μπαίνει σε ένα ραντεβού και κανένας δεν αναγνωρίζει το μεταξύ του? Πιστεύω ότι το περνάνε. Πιστεύω ότι το περνάνε. Σε ραντεβού δεν στα δικά μας γραφεία. Ναι, όχι γενικώς. Εάν είναι ένας άνθρωπος που μόλις ξεκινάει, που δεν έχει την αυτοπεποίθηση να μιλήσει, που κάθεται εσύ στη γωνιά του, το ζει και αυτός. Δηλαδή έχει να κάνει πάλι με την προσωπικότητα. Και όχι με το φίλο. Όχι ακριβώς με το φίλο. Πιστεύω αν ήσουν στο ίδιο ραντεβού τώρα, σε αυτό το οποίο αναφέρεσαι, θα έχεις πολύ διαφορετική εσύ αντιμετώπιση. Δεν θα τους είχες δώσει το δικαίωμα να σε Το ίδιο ραντεβού τώρα δεν θα με ενδιαφέρει. Είναι η αλήθεια. Καταρχήν θα ξεκινήσω από εκεί. Θα σου να είσαι πιο χαλαρή. Ένα αυτό. Θεωρώ ότι υπάρχει μια εξαίρεση όλα αυτά που λέμε. Δηλαδή, εγώ μπορεί να το κάνω μπράσο, ως αστείο, να κάνω λίγο χιούμορ κτλ. Νομίζω ότι που θα ήμουν πολύ πιο ευαίσθητη και που έχει καμιά φορά και ήμουν όμως πιο ευαίσθητη και που συνέβησε συνάδελφο γυναίκα μπροστά μου. Εγώ ήμουν σίγουρη ότι είναι περισσότερο. Και την πήρα και φύγαμε εκείνη την ώρα. Και όταν μετά μας είπανε, μα φύγατε,
δεν μπορούσαμε να συνεννοηθούμε από τις συνθήκες, όταν θα αλλάξουν συνθήκες θα σας ξαναενοχλήσουμε. Αυτό. Αυτό μπορεί να κάνει σε ακραίες περιπτώσεις, θεωρώ. Ναι. Αυτό. Σε θέματα κιόλας που αγγίζουν και το Me Too. Εντάξει. Ναι, και αυτό είναι ένα άλλο κομμάτι. Διαφορά Βίκη Ελλάδα στην Ευρώπη. Πόσο χρόνο έχουμε? Όχι πολύ. Ωραία, σύντομα λοιπόν θα τα πω κι εγώ. Καταρχήν είναι 22 χρόνια έξω. Μάλλον γι' αυτό η ερώτηση θα κάνει ξεκινάει από σένα. Οπότε είμαι νέα στην Ελλάδα με τα τελευταία 5,5 περίπου 6 χρόνια. Σίγουρα υπάρχουν διαφορές στον χώρο του φωτισμού πάντα, από την άποψη ότι είναι πολύ πιο εδραιωμένο σαν αγορά, πολύ πιο αναγνωρίσιμο το επάγγελμα, δεν χρειάζεται να πει τι κάνει και το κάνει, τουλάχιστον όταν και εδώ. Και υπάρχει και ένα ωραίο πλαίσιο στήριξη επαγγελματικό από συναδέλφου, από ανθρώπου του χώρου. Υπάρχουν events, υπάρχουν οργανώσει, καλή ώρα που προσπαθούμε να κάνουμε σήμερα, που μα παίρνουν όλου κοντά. Αυτό έχει χαρακτηριστικό του ότι μπορεί να ανταλλάσσει απόψει, να αισθανθεί ότι δεν είσαι μόνο στον χώρο σου, να κατανοήσει προβλήματα, να συζητήσει με συναδέλφου ακόμη και για project. Οπότε αισθάνεσαι λίγο αυτή την όμορφη αδελφική κατάσταση. Αυτό θεωρώ ότι είναι ακόμα στι πάργανα στην Ελλάδα, αλλά έχουμε μεγάλο potential να το φέρουμε, να το προχωρήσουμε. Και επίση το θέμα του independent. Δηλαδή, εγώ είμαι ένα independent lighting designer, δεν έχω να ενδιαφέρομαι από ποσοστά πληρωμέ και το καθεξή. Θέλω και εγώ δηλαδή με εμπορικό κίνητρο. Αυτό είναι κάτι το οποίο αλλάζει στην Ελλάδα. Θεωρώ ότι είμαστε αρκετοί που το κάνουμε πλέον, αυτόν τον τρόπο τουλάχιστον που εγώ το έχω γνωρίσει. Και θεωρώ ότι βοηθάει πάρα πολύ το να μπορέσουμε να κάνουμε σωστά τη δουλειά μα και να κάνουμε τι προδιαγραφέ μα ακριβώ όπω θεωρούμε σωστά ω προ το αισθητικό και το τεχνικό κομμάτι. Αυτό είναι μια μεγάλη διαφορά, γιατί στην Ελλάδα προφανώ δεν είμαστε τελείω ομονικοί. Αν με ρωτήσει για τι διαφορέ, αυτέ που μπορώ να αναγνωρίσω. Ένα καλό που βρίσκω εγώ στην καθυστέρηση ίσως που οι χώρες από την Ελλάδα έχουν σε ορισμένα θέματα είναι ότι μέχρι να φτάσει εδώ έχει έρθει πιο μεστρωμένο. Άρα η ανάπτυξη είναι πιο άμεση. Εγώ τουλάχιστον αυτό έχω παρατηρήσει. Versus στο Lighting Design στην Αμερική που είχε τέλος πάντων έναν άλλο ρυθμό και δηλαδή μια άλλη διαδικασία ή μετά αντίστοιχα στο Λονδίνο ή στη Γερμανία. Οπότε έχουμε και αυτό το silver lining να μας περιμένει. Ανέφερες πριν, δεν θα το πάρω, διάφορες πεποιήσεις, ναι. Θα πάω λίγο στη σχέση μεταξύ γυναικών στο εργασιακό περιβάλλον. Δηλαδή, ωραία προς άντρες ή άντρες προς γυναίκες και vice versa. Γυναίκες μεταξύ μας. Τι κάνουμε? Υπάρχουν διάφορες πεποιήσεις από το ότι μεταξύ γυναικών υπάρχει ένα Me Too, solidarity, φεμινιστικό, σχεδόν σε λευκό καμβά και χωρίς απαραίτητα να έχει πάντα βάση, μέχρι το η Queen Bee, όπως δικαιώς γνωρίζεις, γυναίκα η οποία δεν δέχεται καμία άλλη φιλική παρουσία. Και τα έχω ακούσει όλα. Νομίζω όλοι μας τα έχουμε ακούσει όλα. Ποια είναι η σχέση των γυναικών μεταξύ τους στο εργασιακό περιβάλλον, από τη δική σας εταιρεία? Το κλισέ ότι οι γυναίκες είναι πολύ ανταγωνιστικές μεταξύ τους είναι μύθος, ψέμα και δεν ισχύει. Νομίζω οι γυναίκες μπορούν πολύ καλύτερα να κατανοήσουν και να συμπάσχουν η μία την άλλη, οπότε δεν τίθεται τέτοιο θέμα, κατά εμέ. Έχω δει ανταγωνισμό μεταξύ αγοριών, αντρών, στον εργασιακό χώρο, πολύ, πολύ μεγάλο ανταγωνισμό. Πάλι δεν θα ήθελα να το διαχωρίσω άντρες-γυναίκες. Πιστεύω ότι οι γυναίκες έχουν ιδιαίτερο χιούμορ και τα αστεία που κάνουμε μεταξύ μας, αν υπάρχουν και άντρες δεν τα πολύ καταλαβαίνουν. Ενώ αντιθέτως τα αστεία που κάνουν άντρες, οι γυναίκες μια χαρά τα καταλαβαίνουν. Μπορεί να μην τα συμμερίζουν. Μπορεί να μην τα συμμερίζουν, αλλά τουλάχιστον το καταλαβαίνουν. Ναι, νομίζω ότι είναι κλισέ. Όλα αυτά που ακούμε είναι κλισέ. Όπως επίσης το άλλο στο θέατρο, θα μου ακούσουν και θα γελάσουν κάποιοι πριν εδώ, ότι οι γυναίκες είναι κουτσομπόλες. Σας πληροφορώ ότι πιο κουτσομπόλες από τους Έλληνες ηλεκτρολόγους στα θέατρα δεν υπάρχουν. Είναι τα παππούδια του Ισχύει. Δηλαδή είναι
Για παππούδια και νέοι, το ίδιο. Οπότε νομίζω είναι απλά μύθοι που για κάποιο λόγο κάποιοι συντηρούν, αλλά εδώ είμαστε για να τους ανατρέψουμε. Η νέα γενιά, Η αλήθεια είναι ότι επειδή... ασχολείστε με αυτά. Εγώ θα το ρωτήσω. Με όλα αυτά το άντρες, γυναίκες, πεποιθήσεις του καθενός, σεξ οργανικές, ασχολείστε με αυτά. Είναι κριτήρια ή πλέον είναι απλά άλλο ένα χαρακτηριστικό που φέρει ο καθένας από εσάς και είναι μέρος του χαρακτήρα του? Θέλω να πω ότι επειδή είχα βρεθεί στη λυρική και εγώ και δουλεύα στο τεχνικό τμήμα, οι άντρες λυρολόγοι Δεν περάζουν πιο πολύ. οπότε, αν ασχολούμαστε, εγώ θα συμφωνήσω, δεν πιστεύω ότι η ανταγωνιστικότητα έχει να κάνει με το φύλο. Πιστεύω ότι έχει να κάνει με το περιβάλλον στο οποίο βρίσκεσαι. Αν είναι ένα περιβάλλον το οποίο αισθάνεσαι ότι προσφέρει ευκαιρίες για περισσότερους ανθρώπους, ώστε να αναδειχθούν, να συμμετέχουν σε ένα project, να έχουν ίδιο potential, ο ανταγωνισμός κάπως μειώνεται. Όταν όμως δεν υπάρχει χώρος, έχω βρεθεί σε περιβάλλοντα που δεν υπάρχει αυτός ο χώρος για όλους και όλες να διεκδικήσουν, εκεί ο ανταγωνισμός φυσικά. Και χωρίς να έχει να κάνει το άντρας, γυναίκα, φίλο ή οτιδήποτε, έχει να κάνει με την περιορισμένη ευκαιρία. Ναι, εγώ νομίζω ότι έχει να κάνει με το σύστημα στο οποίο βρίσκεσαι παρά με το φίλο. Ελευθερία. Συμβουλή που θα έδινες σε μια κοπέλα 22 χρονών που αποφασίζει να κινηθεί στον χώρο του σεξισμού? Κοπέλα. Σήμερα θα το δώσει σε κοπέλα. Ελευθερία, συγγνώμη. Από αύριο και μετά κάνω χθες. Αυτό που θα έδινα και σε ένα αγόρι, 22 χρονών, being the light, και μην, πώς το λένε, compromise. Συμβιβάζεις. Ναι, μη συμβιβαστείς μέχρι να φτάσεις αυτό που έχεις οραματιστεί σαν αποτέλεσμα. Αυτό. Δεν έχω συνταγή. Τι θα άλλαζες αν μπορούσες να αλλάξεις ένα πράγμα στην επαγγελματική διαδικασία, με σκέψη όλα αυτά που συζητήσαμε? Στην Ελλάδα ή γενικότερα? Τι θα άλλαζα? Θα άλλαζα το πώς μας αναγνωρίζουν σε δημόσια έργα. Το πώς έχουμε μια αναγνωρισιμότητα σαν κλάδο όσον αφορά τα ελληνικά. Παράδειγμα, το 2005, όταν πλέον είχα τελειώσει τις σπουδές μου σαν αρχιτέκτονας και είχα πλέον αναγνωρίσει και τον μεταπτυχιακό στον τουρισμό, είχα κάνει μια αίτηση στο ΤΕΝ. Τότε η αίτησή μου ήταν να βγει ο σε ειδικές μελέτες, όπως είναι παραδείγματος χάρη η υδατολογική μελέτη. Δεν μου απάντησαν ποτέ. Μετά σκεφτόμουν, πάτε για εσύ να πηγαίνει στην κάθε πολεοδομία να σας δίνει ο κάθε άρχιτος υπάλληλος στο ΚΕΙ, αν είναι ΚΕΙ, να προχωρήσει ένα έργο εκεί. Αυτό είναι ο ένας αντίπολος. Από την άλλη πλευρά, έχουμε όμως μια ενεργή παρουσία σε ένα δημόσιο έργο. Αν τυχεί δεν μας έχει καλέσει ένας αρχιτέκτονας, δεν είμαστε ένα μεγαλύτερο σύστημα, ένα γραφείο που μας στηρίζει, έχουμε παρουσία. Αυτό θεωρώ ότι είναι σημαντικό. Όχι μόνο στα ιδιωτικά έργα, π.χ. με τους μετάλλους που βλέπουμε στην Ελλάδα κατά χώρον, αλλά και σε πιο μεγάλα δημόσια έργα. Που πραγματικά ένα lighting design μπορεί να έχει μεγαλύτερο impact σε ένα περιβάλλον πιο έργο, πιο large scale. Εκεί λοιπόν θεωρώ ότι χωλένουμε λίγο και ότι αυτό θα ήθελα να δω να ενεργικά πλέον όλοι μαζί να σπρώξουν προς τα μπροστά. Την αναγνωρισιμότητα ενός ως κλάδος, ως επάγγελμα, ως ανάγκη να υπάρχουμε σε έργα που έχει σημασία. Γιο, τι θα πάρεις στο επόμενο σχεδίο, μια από το πρωί παρελθόν? Έχω το ελλαδικό παντελόν. Όχι, εντάξει. Είναι πράγματα πια που νομίζω ότι είναι σαν να βάζεις. Έχεις ένα toolkit μετά από κάθε site visit και το κουβαλάς μαζί και λες «Α, τώρα βγάζω αυτό». Το βασικό είναι τα παπούτσια που το πω. Αυτό είναι. Εγώ με τα site boots κάπου στο γραφείο και μέσα στο αυτοκίνητο να σε. Από εκεί ξεκινάω. Πάντα. Η κάποια που είναι και εδώ μαζί μας σήμερα έχει πάει και αγοράσει και του παιδιά τα πιο stylish site μποτάκια στον αιώνα όμως. Δηλαδή ήταν εντυπωσιακά, ήταν πανέμορφα. Και έτσι πήγαινε στο site visit. Θέλω να το ανοίξω λίγο και προς το κοινό. Ιωάννα, θες δώσ' μας και λίγο φως παραπάνω εκεί.
αν έχετε κάποια ερώτηση, κάποιο σχόλιο, κάποια σκέψη, μπορείτε να χαμηλώσετε και τα δικά μας για να βλέπουμε. Πάρα πολύ. Δεν βλέπουμε καθόλου τίποτα. Που είναι όλα τα υπόλοιπα. Το ερώτημα είναι ποιος θα κάνει την πρώτη ερώτηση, όχι αν έχουν ερώτηση. Εσείς θα την κάνεις κάποια την πρώτη ερώτηση. Κάποιος άλλος που προσφέρεται, γιατί έχω μιλήσει πολύ. Όχι. Εγώ αρχικά θέλω να πω συγχαρητήρια σε όλους σας που πιάσατε όλα αυτά τα θέματα, οπότε να δώσουμε ένα μεγάλο χειροκρότημα πάλι. Και αυτό που θέλω να πω δεν είναι ερώτηση, είναι πιο πολύ παρατήρηση. Και γι' αυτό νομίζω ότι είναι σημαντικό να ανοίξει το κοινό, γιατί έχουμε πολύ διαφορετικούς ανθρώπους εδώ, διαφορετικές εμπειρίες. Και το stage lighting, είναι πολύ ωραίο που έχουμε ανθρώπους εδώ, το stage lighting, γιατί ήταν ωραίο που κάνουμε αυτή τη συσχέτιση μεταξύ αρχιτεκτονικού stage, ποια είναι η διαφορά. Είναι ότι χρειαζόμαστε αυτούς τους χώρους, αυτή την πλατφόρμα για να μπορεί όλος να επικοινωνήσει και να νιώσει άνετα. Δηλαδή, κάποια πράγματα αυτά που μιλήσατε σήμερα μπορεί να τα έχετε και μεταξύ σας, στο γραφείο ή σε. Αλλά χρειάζεται αυτή τη διάδραση. Αυτό θεωρώ εγώ και γι' αυτό είναι πολύ μεγάλη χαρά που έγινε αυτό το πάνελ με την ιδέα της Άννας να συνδεθούν αυτοί οι διαφορετικοί οι επαγγελματίες στον χώρο σε διαφορετικά generations, που είναι και αυτό πάρα πολύ σημαντικό. Το ερώτημα είναι τώρα, ποια είναι η επόμενη μέρα, τι κάνουμε για να μπορούμε να φέρουμε input και από άλλους ανθρώπους και επίσης και από ανθρώπους που είναι lighting designers και δουλεύουν σε διαφορετικού τύπου γραφεία, που ενδεχομένως να μην είναι independent, να συνδέει το κομμάτι το sales. Δηλαδή, θέλω να πω ότι είμαστε όλοι μέσα σε όλο αυτό και έχουμε τέτοιους ανθρώπους και γι' αυτό δεν ξέρω αν κάποιος είναι έτσι αρκετά τολμηρός. Γενικά, και εγώ και η Άννα και νομίζω ότι όλοι μας έχουμε υπάρξει σε πολλά events στο εξωτερικό που θα στο δώσουμε το μικρόφωνο με το ζόρι. Οπότε, επειδή εγώ δεν θέλω να το κάνω αυτά, γιατί είναι η πρώτη φορά, κοιτάω τώρα εδώ να δω, μήπως κάποιος είναι αρκετά τολμηρός και θέλει να μοιραστεί κάτι. Και ακόμα interior designers επίσης, δεν χρειάζεται να κάνετε ερώτηση. Απλά ο λόγος που είμαστε εδώ δεν είναι μόνο να ακούσουμε. Είναι να υπάρξει αυτή η διάδραση. Είναι κάποιος τέλειο. Ποιο είναι το όνομά σου? Κατερίνα. Λοιπόν, δεν είναι κάτι. Αυθόρμητες σκέψεις, θα πω. Μας παρακολουθώ με τα events στο εξωτερικό τον τελευταίο καιρό. Χαίρομαι πάρα πολύ που βρισκόμαστε εδώ. Ακούστηκαν συνθήκες, καταστάσεις, εργασιακές συνθήκες που οι περισσότεροι έχουμε βιώσει ανά τις γενναίες. Και εγώ χαίρομαι ότι σήμερα, έστω στην Ελλάδα, ξεκινάει η δημιουργία μιας κοινότητας που μπορούμε να μοιραζόμαστε, να αλληλεπιδράμε, να νιώθουμε ότι έχουμε κάπου να ακουμπήσουμε και να μοιραστούμε πράγματα. Και για μένα είναι πάρα πολύ σημαντική αυτή η ένταξη. Και αυτό είναι και το, εγώ να πω έτσι λίγο για το Women in Lighting, οι αντίστοιχες τέτοιες δράσεις έχουν και αυτό το νόημα της κοινότητας, για να μην αισθάνεται ο καθένας από εμάς μόνο, γιατί οτιδήποτε συμβαίνει, πρέπει να το βιώνουμε μόνοι μας, μεγαλοποιείται. Είναι ανάσα να έχεις κάποιον σαν την ελευθερία, την τύχη, την ιό και να σου λέξεις την έχω συμβεί και εμένα, αλλά το αντιμετώπισα έτσι. Ή δεν έγινε και τίποτα, ή μη δίνει σημασία. Πολύ σημαντικό. Αν δεν βρεις απόϊχο σε αυτό, είναι πιο δύσκολο κάποιος να το βιώνει αυτό μόνος. Οπότε είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι στο σημερινό και ένα μεγάλο ευχαριστώ και στις τρεις σας, να δημιουργείται ο χώρος, να γίνονται αυτές οι κουβέντες και κυρίως για να μαζευόμαστε. Και δεν λέμε θέλουμε. Πάνω σε αυτό θέλω να πω και εγώ κάτι, ότι πολλές φορές και εμείς μαθαίνουμε από εσάς. Δηλαδή, πρόσφατα έγινα μέντορα στα Silhouette Awards. Θα σας πει μετά κάτι αν θέλετε να διαδοτήσετε λεπτομέρειες. Το οποίο ουσιαστικά είναι ένα πρόγραμμα μέντρωση. Κάνει συνδέει μέντορες με μεντής. Νομίζω έχουμε ρέκορντ στην Ελλάδα αυτή τη φορά συμμετοχής. Τότε κάνουμε κάτι τέτοιο. Ναι, Έλληνες που δουλεύουν και στο εξωτερικό, βέβαια, όχι παρένταση στην Ελλάδα. Αυτό, ας πούμε, είναι ένα θέμα το mentorship, το οποίο μπορεί να γίνεται indirectly, καλή ώρα συζητάμε εδώ, αλλά και πιο οργανωμένα. Νομίζω να το έχεις κάνει και εσύ, έτσι. Φέτος
το άτομο. Είναι η ερώτηση που έκανε πριν ουσιαστικά το 22 χρονών, λέει ότι διζάνει συμπτωματικά γιατί ήμουν γυναίκα. Θα μπορούσε να είναι και αγόρια, αλλά είναι γυναίκα. Αυτό είναι τόσο σημαντικό να μπορεί να μεταλαμπαδεύσει τι γνώσει σου, να μπορεί να συζητήσει για πράγματα που σου έχουν συμβεί. Κάποιο μπορεί να τα βρίσκει expiring όλα αυτά τα πράγματα ή και όχι, δεν ξέρω. Αλλά αυτό που με εξέπληξε πραγματικά και είναι ακόμα νωρίς, γιατί τώρα έχει ξεκινήσει το πρόγραμμα, είμαστε στο δεύτερο-τρίτο μήνα περίπου. Είναι ότι εγώ μαθαίνω πάρα πολλά από την εντή μου. Μου έκανε εντύπωση αυτό, δεν το περίμενα. Ή στη στιγμή θα πρέπει να τη πω και βλέπω ότι οι πληροφορίες που παίρνω από εκείνη, ο τρόπος αντιμετώπισης είναι πάρα πολύ refreshing, πολύ αναζωογονητικός. Υπάρχει ένα ρητό, δηλαδή αν θες να εντυπώσεις σε κάτι, άρχισε να το διδάσκεις. Ναι, εγώ δεν ξέρω να έχω υπομονή για μετάξυ όμως, αλλά δεν έχω. Έχω άλλα καλά, δεν είναι μια στα καλά μου. Αλλά με το συγκεκριμένο άτομο, ίσως και λόγω της δεν ξέρω, έχει έρθει και έχει πολύ καλά. Αυτό είναι μια αρχή όμως. Και σαν πρόγραμμα υπάρχει για να μας φέρει πιο κοντά. Αλλά συμφωνώ και με αυτό που είπες, Κατερίνα, σωστά, ότι πρέπει να γίνονται τέτοια event και πρέπει να μπορείτε να μιλάτε και να μην μας βρείτε μετά αν το βρίσκετε λίγο intimidating όλα αυτό τώρα και ξέρω. Γιατί αυτό είναι και το νόημα βασικά. Γι' αυτό ήρθαμε. Για να σας δείξουμε ότι είμαστε εδώ, ότι είμαστε όλη μια ομάδα. Γιατί θέλουμε και άντρες εδώ, ότι είχαμε δύο, χάσαμε κάπου πίσω. Πέντε είχαμε και τους είχαμε. Θέλουμε και τους άντρες εδώ παρεμπιπτόντως. Το women περιέχει και το men μέσα. Women. Έχει και το wow women και το men. Οπότε θέλουμε και τους άντρες σε τέτοια events. Και κάποια άλλη σκέψη. Μια καλή θα κάνω αυτό που είπα που δεν θα κάνω, αλλά κοιτάω εδώ εκεί κάποιον money lighting και θα με βοηθήσει να περάσω το μικρόφωνο, οπότε θα δείξω, θα ήθελα ο Χρήστος, εκεί πάνω, ψηλά, που νομίζω γνωρίζει και όλες τις ομιλήτριες προσωπικά, θα ήθελα να μας πεις έτσι μια παρατήρηση από την πλευρά του ένας άντρας στο φωτισμό, από διαφορετική οπτική, όχι σαν σχεδιαστής, αλλά σαν ένας άνθρωπος που γνωρίζεις πολύ τον κλάδο, τι λείπει, τι θα ήθελες να δεις περισσότερο. Μπορεί να με βοηθήσει κάποιος να μου πασάρει με το μικρόφωνο. Καλησπέρα σας. Εγώ είμαι ο Χρήστος Αγαραδοδόρης. Η αλήθεια είναι ότι ξέρω αρκετές από εσάς, άλλες όχι. Καταρχήν είναι μεγάλη τιμή που με κάλεσε η Κάτια στο event αυτό. Μου άρεσε η συζήτηση πάρα πολύ. Την βρήκα πολύ επικοδομητική. Το τι λείπει ή το τι θα έπρεπε να συμπληρώσουμε, η αλήθεια είναι ότι δεν ξέρω να σας το πω τώρα. Γιατί προς το παρόν εγώ είμαι ενθουσιασμένος με αυτό που ζω αυτό το απόγευμα. Η αλήθεια είναι ότι εγώ κινούμενος από την πλευρά όχι του σχεδιαστή φωτισμού, αλλά ας το πούμε του πολιτή φωτισμού, οι σχέσεις κυρίως που έχω είναι με γυναίκες, είτε αυτό λέγεται σχεδιαστικό γραφείο, όπως της κυρίας Ελευθερίας και της κυρίας Άννας, είτε με καταστήματα φωτισμού, εξειδικευμένα κυρίως, που στην πλειοψηφία τους, όπως είπε και η κυρία Ελευθερία, έχουν σχεδόν μόνο γυναίκες. Δηλαδή το 95% είναι γυναίκες. Αυτό προσωπικά εμένα με κάνει πάρα πολύ χαρούμενο, για να είμαι ειλικρινής. Αυτό δεν σημαίνει ότι όπου υπάρχουν οι άντρες, όπως ο κύριος Σικιώτης εδώ, δεν έχουν υπέροχη συνεργασία. Δεν έχω να πω κάτι άλλο αυτή τη στιγμή. Μπορώ να ρωτήσω κάτι, το Χρήστο. Γιατί σε κάνει τόσο χαρούμενο το ότι υπάρχει 95% γυναίκες? Γιατί και αυτό είναι discrimination. Γιατί επικοινωνώ πολύ καλύτερα. Οκ. Γι' αυτό. Το κρατάμε. Ναι. Καθαρά. Δεν είναι θέμα discrimination ή οτιδήποτε άλλο. Είναι επειδή επικοινωνώ πάρα πολύ καλά. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Νίκη. Όταν μιλούσαμε για τα υπέρ και τα
τα συν και τα πλήν, το επικοινωνιακό που εμείς δεν το αναφέραμε, που έχουν καλύτερο οι γυναίκες, το αναφέρει ένας άντρας. Ναι, είναι αλήθεια αυτό. Δεν είναι κάποιο κομπλιμέντο που κάνω, επειδή είμαι σε έναν χώρο που 65 γυναίκες και 5 άντρες. Είναι η αλήθεια. Και το εννοώ δηλαδή απόλυτα αυτό. Είναι πολύ καλή επικοινωνία, είναι πολύ καλή κατανόηση, μιλάμε στο ίδιο μήκος κύματος. Και αυτό προσωπικά με κάνει χαρούμενο όντως. Αυτά τα λίγα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλει κάποιος άλλος να κάνει κάποια ερώτηση ή κάποια σκέψη, ή αυτή η σκέψη να την πάρουμε με ένα κρασί και κάτι να φάμε? Νομίζω πως ναι, γιατί έχουμε καθυστερήσει αρκετά και έχουμε ένα μικρό έτσι. Εσείς θα κάτσετε τώρα εδώ πέρα λίγο ακόμα. Και τώρα θα έρθω εγώ. Να μην μικροφωνήσω. Αν μπει η παρουσίαση που θα πω 2 λόγια για το τι κάνουμε στο Women in Lighting σε παγκόσμιο επίπεδο. Δεν ξέρω πού να σταθώ για να μην κάνω μικρόφωνο. Δεν έχω καταλάβει κι εγώ. Ναι. Ελπίζω να μην γίνει. Λοιπόν, θα έρθει η παρουσίαση. Αυτό που ήθελα να πω λοιπόν, και είναι και λίγο πάθη και η Κατερίνα αυτό που ανέφερε, και κάποια άλλα που έχουμε συζητήσει και με όλους εσάς. Ωραία, εδώ είμαστε. Τέλεια. Λοιπόν, αρχικά, Women in Lighting είναι μια πλατφόρμα που προσκαλεί όλους να είναι μέρος. Δεν είναι κάποιο community που έχει subscription ή οτιδήποτε τέτοιο. Είναι ανοιχτό σε όλους. Υπάρχουν φανταστικά βίντεο, interviews, αυτά που έλεγε πριν η Σάρα και ο Μάρτιν, που μπορείτε να μπείτε εκεί που κάνετε μια δουλειά, να μπείτε στο womeninlighting.com και να δείτε interviews από γυναίκες από όλο τον κόσμο, που μιλάνε για τις δυσκολίες τους, είναι πολύ δομημένα, με συγκεκριμένες ερωτήσεις, με συγκεκριμένα στοιχεία. Και μπορείτε να κάνετε submit και το δικό σας. Αυτό εκεί θέλω να το πάω, ότι είτε βίντεο, είτε text, είτε audio ακόμα, μπορείτε να κάνετε submit your own interview. Και αυτό νομίζω ότι είναι... Και το QR code που υπάρχει ναι, στο banner εδώ, σωστά. Θα σας δώσει το QR code σας πάει κατευθείαν στο site. Αυτό είναι ένα κομμάτι, το οποίο σίγουρα ήθελα να αναφερθεί. Και τώρα που το σκέφτομαι, πρέπει και εσείς να κάνετε your own interview και οι 3. Δεν σας έφτασε η σημερινή. Όχι, θα πρέπει να υπάρχει και στο Sarah and Martin, you agree, right? I'm just saying that they also need to submit their own interview. Κάτι ακόμα. Επίσης, πώς έχει μεγαλώσει τόσο πολύ αυτή η πλατφόρμα? Αυτή η πλατφόρμα, όταν ξεκίνησε το 2018, άρχισαμε να κάνουμε Celebrate International Day of Women's Day πρακτικά και να κάνουμε κάποια campaigns στα social media. Έτυχε και COVID μετά, οπότε και αυτό κάπως βοήθησε με το online. Κάναμε ένα global gathering online. Αν ακολουθείτε στα social media, θα δείτε πάρα πολλές διαφορετικές δράσεις και initiatives. Θα δείτε όλες αυτές τις εκδηλώσεις και τα events τα οποία μαζευόμαστε με open call στα social media, ελάτε εκεί. Υπάρχει ένα πάρα πολύ ωραίο newsletter, το οποίο επίσης στο website μπορείτε να βρείτε τις λεπτομέρειες και να βρείτε που η Σάρα και ο Μάρτιν γράφουν κατεβατό με διάφορα πράγματα που γίνονται στο community. Οπότε είναι ένας πρώτος τρόπος, πέρα από αυτό που κάνουμε εδώ σήμερα, ένας πρώτος τρόπος να μπείτε μέσα σε αυτό, να νιώσετε, να γνωριστείτε και με άλλες γυναίκες του φωτισμού. Βλέπω εδώ και την Κριστίνα, η οποία συμμετείχε και σαν ομιλήτρια σε μια εκδήλωση του Stage Lighting Design στο Παρίσι. Οπότε αυτά τα λίγα. Πάμε στο τελευταίο νομίζω slide. Ωραία, εδώ είμαστε. Λοιπόν, και αυτή τη στιγμή τρέχει ένα competition, το οποίο λέγεται Wheel on Site. Γιατί αν αυτή τη στιγμή γκουγκλάρετε στο κινητό σας lighting designer on site ή κάτι τέτοιο, θα σας βγάλει κατά πάσα πιθανότητα φωτογραφίες από άντρες ή electrical engineers on site, σε σκάλες, οτιδήποτε. Και η Σάρα και ο Μάρτιν θέλανε να αλλάξουμε αυτή την εικόνα και πρακτικά να δημιουργηθούν εικόνες με γυναίκες στις σκάλες. Ναι. Τα κορίτσια εδώ πέρα, οι ομιλήτρες έχουν ήδη αρχίσει να παίρνουν το τώρα. Ναι, αυτό η κάθε μία από εσάς έχει το δικό της τσατάκι. Μπορείτε να το ανοίξετε, να μας κάνεις μια επίδειξη. Γιατί 20 από εσάς επίσης. Όχι,
μόνο το ένα. Ναι. Μόνο το ένα, γιατί έχουμε άλλους 20 που θα πάρουν επίσης. Θα πω τα ονόματα αφού σας πω ακριβώς τι πρέπει να κάνετε. Και αν μπορούμε να πάμε στο slide το οποίο έχει αυτό. Ναι. Λοιπόν, για αυτούς που θα πάρουν αυτό το δωράκι, το οποίο είναι από τη Formal Lighting, η οποία με ένα πάρα πολύ creative τρόπο κάθε φορά, σε κάθε εκδήλωση ή τέτοιο communication campaign που κάνουμε, δημιουργούν κάτι καινούργιο. Φτιάξανε τις ομπρέλες, φτιάξανε τα hoodies, τα είδατε ίσως λίγο πριν. Και τώρα, αυτή λοιπόν που θα πάρετε, θα πρέπει να βγάλετε μια φωτογραφία φορώντας το belt, το τσαντάκι σας on site. Θα μπορούσε να είναι σε μια σκάλα, θα μπορούσε να είναι, κάνετε ένα focus ή οτιδήποτε. Θα το στείλετε στο hellowomeninlighting.com. Έχουμε και μια φόρμα. Αν δυσκολεύεστε, θα το στείλετε σε μένα. Θα σας πω το link και θα το ανεβάσετε. Επίσης, θέλουμε να το κάνετε και share on social media, tagging Women in Lighting και Will on Site. Και θα υπάρξει ένας τυχερός, ο οποίος θα κερδίσει 2 γεννητερεύσεις στο Milan Design Week του χρόνου 2027. Sponsored by Formal Lighting. Thank you, Formal Lighting. Thank you, Elena. On behalf of everyone. Και νομίζω ότι με αυτό, εγώ θα πω τώρα τα ονόματα τα οποία έχουν επιλεγεί με προτεραιότητα στους Independent Lighting Designers, Stage Lighting Designers, Interior Designers and Architects. Και οι υπόλοιποι που δεν θα ακούσετε το όνομά σας, θα πάτε μετά, μόλις τελειώσουμε από εδώ, η Έλενα από τη Formal Lighting έχει έτσι κι άλλο ένα δωράκι για κάποιους από εσάς που θέλετε να δείτε περισσότερα πράγματα για τα προϊόντα. Οπότε είναι εκεί το experience room, εκεί στη γωνία μας. Οπότε μπορείτε να πάρετε το κρασί σας και να έρθετε εδώ. Η Έλενα θα σας περιμένει να σας δώσει ένα... δεν θα πω. I'm not gonna say, I'm not gonna ruin what is the gift, okay? Now, I'm gonna call the names and then we're just gonna give a big round of applause. Yes? Δεν ξέρω γιατί μιλάω στα αγγλικά τώρα, sorry. Ναι, ωραία. Λοιπόν, θα πω τα ονόματα, για να μην είναι άβολο αυτό, θα πω τα ονόματα. Σωστή, σωστή. Ευχαριστώ. Ωραία, πάμε ένα μεγάλο ερώτημα για όλους εσάς. Και για τους ομιλητές.